Λοιπόν, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα ακόμα επεισόδιο του Γύρου της Ευρώπης με μηχανή. Αυτό είναι το επεισόδιο 50, Ελβετία. Και θέλω να απολογηθώ καταρχήν που δεν έχω ανεβάσει κάποιο επεισόδιο τον τελευταίο μήνα. Αλλά αν παρακολουθείτε τη σελίδα στο Facebook ήδη θα ξέρετε ότι μου κλέψανε το λάπτοπ. Και ναι, προς το παρόν έχω δανειστεί ένα πολύ πιο παλιό λάπτοπ. Μου παίρνει λίγο χρόνο να φτιάξω τις ταινίες. Έχουμε μείνει λίγο πίσω, αλλά κάντε subscribe στο κανάλι, γιατί θα προσπαθήσω να ανεβάσω όσο το δυνατόν περισσότερες ταινίες, για να δείτε μέχρι που έχω φτάσει. Λοιπόν, πάμε με επεισόδιο 50, Ελβετία. Λοιπόν, από πού να αρχίσω? Καταρχήν, όσοι βαριούνται το δρόμο που βάζω σκηνές στα βιντεάκια μου, μπορούν πολύ εύκολα να φύγουν κατευθείαν από αυτό το βίντεο, γιατί στην Ελβετία όλα είναι ο δρόμος, όλα είναι τα αξιοθέατα της χώρας, είναι οι Άλπεις. Γι' αυτό τα δύο επόμενα βίντεο που θα ασχολούνται με την Ελβετία θα έχει πάρα πολύ δρόμο, πάρα πολύ βουνό, πάρα πολύ στροφή. Γιατί αυτό πας να δεις στη χώρα. Γενικά οι Άλπεις, οι Ελβετικές είναι πανέμορφες, καθόλου τουριστικές, είναι άγριες. Δηλαδή με το που πήγαμε στη χώρα με τον Νεκτάριο, πήγαμε κατευθείαν να κάνουμε ένα πάσο, το Κλάουζεν. Στενοί δρόμοι, σε κάποια σημεία κακό οδόστρωμα, χωρίς καφετέριες, μουσεία και οτιδήποτε άλλο. Οι Άλπεις είναι αυθεντικές, άγριες και φυσικές. Σε κάποιες από αυτές μπορείτε να βρείτε ένα μαγαζάκι τελείως στο ψηλότερο σημείο, σε κάποιες δεν υπάρχει καν αυτό το μαγαζάκι. Κατευθυνθήκαμε κάτω προς Ζηρίχη, όπου με φιλοξένησε ο Νεκτάριος στο σπίτι του, μαζί με τη σπιτονικοκυρά του τη Μόνικα και τον άντρα της τον Ταομίρ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Είχα την ευκαιρία και να ξεκουραστώ εκεί και να δω την Ζηρίχη, η οποία Ζηρίχη δεν είναι κάτι σπουδαίο, η αλήθεια είναι. Φυσικά αν γνωρίσετε κάποιον από τη Ζηρίχη θα σας πει ακριβώς το αντίθετο. Οι κάτοικοι της Ζηρίχης νομίζουν ότι ζουν στην πιο όμορφη και καλύτερη πόλη της Ευρώπης. Πράγμα που δεν το καταλαβαίνω, γιατί περπάτησα στη Ζηρίχη, έχω δει καλύτερες πόλεις. Αλλά πάρτε μια γεύση από Ζηρίχη για να δείτε. Αυτές οι παντόφλες είναι 80 ευρώ, 90 φράγκ.
σκοτεινή πλευρά της Ζηρίχης, Langstrasse. Sex, drugs and rock and roll. Είχα την ευκαιρία να πάω μέχρι Σαφχάουζεν, όπου εκεί επισκέφτηκα το κάστρο της πόλης. Το Σαφχάουζεν είναι μια πάρα πολύ ωραία μικρή πόλη. Λοιπόν, είμαι στο κάστρο του Σαφχάουζεν. Αυτό το κάστρο είναι σαν μια αρένα. Περπάτησα από εδώ, μπήκα μέσα και τώρα είμαι μέσα σε αυτή την αρένα. Το Σαφχάουζεν βρίσκεται στα σύνορα Ελβετίας και Γερμανίας και το διαπερνάει ο ποταμός Ρήνος. Είμαι 10 χιλιόμετρα μακριά από το Σαφχάουζεν και εδώ κινούνται καταγράφτες του Ρήνου. Αυτό που δεν μου άρεσε στην Ελβετία είναι ο κόσμος της. Δεν είναι όλοι έτσι φυσικά, απλά ο κόσμος της βγάζει μία ψυχρότητα, δεν είναι θέρμος κόσμος, ρε παιδιά, δεν είναι θέρμος κόσμος. Φυσικά, χωρίς να είναι όλοι έτσι, η Μόνικα, ας πούμε, ο Ταουμίρ, οι άνθρωποι με φιλοξένησαν σπίτι τους ήταν πάρα πολύ καλοί, και πρέπει να πω ότι ειδικά η Μόνικα συχαινόταν τους Ελβετούς και είναι Ελβετίδα, δηλαδή μου λέει ότι όντως κάνουν αυτά τα πράγματα. Γενικά δεν έχουν κάποιο πρόβλημα, έχουν πάρα πολλά λεφτά και δεν έχουν έρνοιες. Δηλαδή μεγάλη τους έρνοια, πρωτοσέλιδος εφημερίδα, το περίοδο που ήμουν εκεί, ήταν μια σέλα μοτοσικλέτας που είχε φτάσει 80 βαθμούς και αυτό ήταν πρωτοσέλιδο έντυπης εφημερίδας. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Δηλαδή άμα κάνει λίγο ζέστη, αυτά είναι τα προβλήματά τους. Γενικά είναι κόσμος που είναι πάρα πολύ τυπικός, πάρα πολύ μέσα στο δικό του καλούπι, μου δώσαν την εντύπωση ότι δεν ζουν, ότι απλά υπάρχουν και υπάρχουν απλά για να βγάζουν λεφτά. Ό,τι και να κάνει στην Ελβετία πρέπει να έχει χρηματική συναλλαγή μέσα. Μιλάμε για τέτοια κατάσταση, δηλαδή τα πάντα πρέπει να έχουν μια χρηματική συναλλαγή. Είναι μη σε πιάσει την ανάγκη ο άλλος, την έχεις γαμίσει. Η αστυνομία τους και τα προστίματά τους είναι πανάκριβα. Οδηγάνε πάρα πολύ αργά για αυτό το λόγο και αυτό είναι πάρα πολύ κουραστικό. Αυτό που με κούρασε περισσότερο από όλα στην Ελβετία δεν ήταν ότι δεν μπορούσα να βρω εύκολα χώρο για κατασκήνωση ή ότι τα πάντα ήταν ακριβά. Ήτανε ότι οδηγάνε πάρα πολύ αργά. Πάρα πολύ αργά. Είναι 50 χιλιόμετρα για χιλιόμετρα όμως. Πάει 50, πηδάει στο 60, ξαναπέφτει κάτω και αυτό δεν είναι ότι δεν έχουν ατυχήματα. Ατυχήματα έχουν πάρα πολλά, για τον απλό λόγο ότι αποκοιμιώνται πάνω στο τιμόνι. Όσοι δεν αποκοιμιώνται ξοδεύουν παραπάνω χρόνο να βλέπουν το κοντέρ παρά το δρόμο, γιατί είναι ασύμφορο να φας πρόστιμο. Ατυχήματα όντως έχουν πάρα πολλά, απλά δεν είναι θανατηφόρα γιατί πάνε αρκετά αργά. Δεύτερος ανορθωτής, τώρα δεν ξέρω άμα κάηκε, απλά πρόεξα ότι όλα τα καλώδια είναι κομμένα. Έχω άλλον ένα, πρέπει να βάλω κονεκτοράκια και να δω πως πάει. Λοιπόν, έκοψα όλα τα καλώδια
άλλαξα κονεκτοράκια γιατί τα άλλα λιώσανε και τα είχα βάλει σε αυτό τον ανορθωτή που νομίζω αυτός δεν δουλεύει. Τον είχα πάρει μαϊμουδιά, 30 ευρώ αυτόν. Τον κρατάω να τον ελέγξω. Λοιπόν, για να δούμε. Φορτίζει μια χαρά. Λοιπόν, συνεχίζουμε το δρόμο μας. Και νομίζω δεν θα προλάβω να τελειώσω τη διαδρομή που θέλω να κάνω σήμερα. Θα φτάσω μέχρι Σάκτε Μόριτς και κάπου εκεί ελπίζω να βρω κάπου να μείνω. Καλημέρα από Σαν Μόριτς. Προχούλα σήμερα, όλη μέρα. Χθες με το πρόβλημα που είχαμε τον ανορθωτή δεν κατάφερα να πάω και πολύ μακριά. Μου φάγε περίπου 1,5 ώρα, είχαν πάθει ηλεκτρόλυση, τα καλώδια κοπήκανε και μέχρι να βρω κάποια κονεκτοράκια πέρασε η ώρα και κατασκήνωσα έξω από το Σαν Μόριτς στον κατασκηνωτικό και σήμερα ξύπνησα με βροχή. Όλο το βράδυ χθες έβρεχε, αλλά θέλω να προχωρήσω. Δεν ξέρω κατά πόσο τα πάσα θα είναι εντάξει σήμερα. Από ό,τι μάθαμε βρέχει σε όλες τις Άλπεις, αλλά θα προχωρήσω και θα δω τι θα γίνει. Bye-bye. Yeah, the weather is not very good, but yeah. So thank you very much. Thank you. Bye. Έφτασα στο πέρασμα Σαν Μπερναρντίνο, το οποίο είναι ένα από τα πιο ωραία της Ελβετίας και συγκαταλέγεται και στους καλύτερους 100 δρόμους που μπορεί κάποιος να κάνει στην Ευρώπη.
Στο Πάσο Ομπεράλπ βρίσκεται αυτός ο φάρος, ο οποίος είναι ο υψηλότερος φάρος του κόσμου στα 2046 μέτρα. Ο φάρος βρίσκεται εδώ γιατί από εδώ είναι οι πηγές του ποταμού Ρήνο. Από εδώ ξεκινάει ο Ρήνος και είναι ακριβές αντίγραφο του φάρου που βρισκόταν στην Ολλανδία, εκεί που χύνεται ο ποταμός Ρήνος, στο δέλτα του Ρήνου, και φτιάξανε ακριβώς τον ίδιο εδώ. Χτύπησα την πόρτα στο εστιατόριο που βρίσκεται ακριβώς πίσω μου. Το εστιατόριο το έχει ο Μανιουέλ από την Πορτογαλία και ο Χερμάν από την Αργεντινή, και τους ρώτησα άμα είναι εντάξει να κατασκηνώσω πίσω από το εστιατόριο. Μου είπανε κανένα πρόβλημα, και την ώρα που ανέβηκα στο μηχανάκι να πάω πίσω, ήρθαν και μου είπανε ότι μπορώ να μείνω εδώ για απόψε. Είναι η αποθήκη τους. Μου είπανε γιατί δεν μένεις εδώ, θα βρέξει μου λένε, άραξε εδώ πέρα. Γενικά στη Ζηρίχη που είναι και τα πολλά τα λεφτά θα δείτε αμαξάρες άμα πάτε, τι Μπουκάτι, τι Φεράρι, τι Λαμποργκίνι, τι Πόρσε, όλα αυτά τα αμάξια με τους ύπους τους πολλούς που τα ακούς να μου γκρίζουν ρε παιδί μου καθώς βγαίνουν από ένα πάρκινγκ, και με το που βγουν από το πάρκινγκ δεν βάζουνε Δευτέρα, στην πρώτη μένουνε 50, 30, μέχρι να βγουν από την πόλη. Άμα βγουν πάνε 60 μετά. Τα αμάξια κλαίνε τα αμάξια, εγώ τα είχα λυπηθεί. Τι άλλο να πω. Αυτό σαν χώρα είναι πανέμορφη, σαν κόσμος είναι έχω δει και καλύτερα. Γενικά ο πιο ψυχρός σε ποσοστό κόσμος που έχω γνωρίσει, εκτός από τη Μόνικα και τον Ταομίρ, δεν υπήρχε άλλο. Για 11 μέρες άντε να γνώριζα ένα, άντε 2 άτομα την ημέρα. Σε άλλες χώρες που έχω περάσει είναι 10-15 άτομα την ημέρα γνωρίζω πανεύκολα. Δεν είναι μόλις σταματήσω, απλά γνωρίζω κόσμο. Στην Ελβετία ήταν στα αρχίδια του, εντάξει. Στο επόμενο επεισόδιο υπάρχουν τα υπόλοιπα πάσα, η Βέρνη, η Γενέβη ή η Βασιλεία και οτιδήποτε άλλο είδα στην Ελβετία. Τι άλλο, εσείς γράψτε μου από κάτω στα comments αν θέλετε κάποιες ερωτήσεις, μπορεί να ξεχνάω οτιδήποτε. Αν θέλετε γράψτε μου γενικά ερωτήσεις που σας απασχολούν σε σχέση με το ταξίδι ή σε σχέση με οποιαδήποτε άλλη χώρα, και θα προσπαθήσω να απαντήσω όλες τις ερωτήσεις όσες παραπάνω μπορώ. Μπορεί να τις απαντήσω κατευθείαν στα σχόλια, μπορεί να γίνει κάποιο βιντεάκι αν μαζευτούν πολλές ερωτήσεις και αξίζει τον κόπο. Κάντε subscribe, κάντε like στο Facebook, στο Instagram, αγοράστε μπλουζάκια, γράψτε στα comments τις ερωτήσεις σας και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Άντε, τσάου!